Είμαι η Θάλια Κωστοπούλου και είμαι οδοντίατρος και μέντορας συνείδησης υγείας. Είμαι εδώ ως συνοδοιπόρος στο ταξίδι σας προς την ευζοία. Όραμά μου είναι να θυμηθούμε πως όλα ξεκινούν από εμάς και όλοι διαθέτουμε ήδη μέσα μας τα απαραίτητα εφόδια για να προασπίσουμε την υγεία και να προάγουμε την ευεξία μας. Η πορεία μου στην οδοντιατρική και την υγεία μετράει πάνω από 30 χρόνια, στο ιδιωτικό μου ιατρείο, στο πανεπιστήμιο και σε κλινικές, μέσα από τα οποία ήρθα σε επαφή με μερικές χιλιάδες ανθρώπους. Για πολλούς από αυτούς συνέβαλα στη μεταμόρφωση, στον επαναπροσδιορισμό της σχέσης τους με το στόμα και το σώμα τους και στην αλλαγή αντίληψης για την υγεία τους. Μέσα από αυτή τη διαδρομή ανακάλυψα και εγώ τη σημασία του στόματός μας. Το στόμα είναι η πύλη της ψυχής. Από εκεί τρεφόμαστε και ερχόμαστε για πρώτη φορά σε επαφή με τον έξω κόσμο μέσω της μητέρας. Με το στόμα μιλάμε, γελάμε, εκφραζόμαστε, γευόμαστε τη ζωή. Τότε συνειδητοποίησα ότι η υγεία είναι κάτι πολύ βαθύτερο από την απουσία ασθένειας. Είναι ένας ζωντανός, διαρκής διάλογος ανάμεσα στο σώμα, το νου και την ψυχή. Γι' αυτό αρκετά νωρίς ένιωσα την ανάγκη της αναζήτησης μιας πιο πνευματικής προσέγγισης της υγείας. Ξεκίνησα να συνδυάζω την επιστημονική γνώση με την καλλιέργεια ατομικών δεξιοτήτων και με την αυτοβελτίωση. Το 2017 ήταν μια χρονιά σταθμός για την πορεία μου. Ένα βιβλίο που έφτασε τυχαία στα χέρια μου και ένα καθοριστικό προσωπικό γεγονός, μια απώλεια, άλλαξαν ριζικά τον τρόπο που έβλεπα τη ζωή και την εργασία μου ως τότε. Μετά από αυτό υποσχέθηκα στον εαυτό μου να αφιερώσω τη ζωή μου στη γεφύρωση της επιστήμης με την αυτογνωσία, στην υποστήριξη των επαγγελματιών υγείας μπροστά στις μεγάλες προκλήσεις που αντιμετωπίζουν καθημερινά, αλλά και στο να εμπνεύσω τους ανθρώπους να αναλάβουν ενεργό ρόλο στη δική τους υγεία. Εκπαιδεύτηκα και επιστοποιήθηκα στο επιστημονικά τεκμηριωμένο coaching, στο health coaching, στη θετική ψυχολογία, στο mindfulness και σε ποικίλα άλλα πεδία που με βοήθησαν να αποκτήσω τα κατάλληλα εργαλεία και τη μεθοδολογία ώστε να πραγματοποιήσω τον προορισμό μου, την καλλιέργεια συνείδησης υγείας. Ο δρόμος της κατάκτησης της συνειδητής υγείας δεν είναι μοναχικός. Είναι μια σύμπραξη ανάμεσα σε ευαισθητοποιημένους επαγγελματίες υγείας και σε ανθρώπους που επιλέγουν συνειδητά να πάρουν στα χέρια τους την υγεία και την ευδαιμονία τους, την ευημερία και την ευζοία τους. Είμαι εδώ για εσάς και σας προσκαλώ να περπατήσουμε μαζί αυτή τη διαδρομή προς το ευζήν, γιατί η ίαση ξεκινάει πρώτα από μέσα μας.